Καλημέρα, να μπουνε, ήρθαμε να μάθουμε λέγου τσομπολούι. Έλα ρε, πες μου τι έγινε, τσουβιάζουμε να φύγω. Λοιπόν, επειδή σε μια αίθουσα με πιάνο. Ενοικία σε μια αίθουσα με πιάνο, μπαίνουμε μέσα γιατί να χάνετε έτσι, περιττό. Πάμε να σου βάλω σαμπάνια. Ο εγώ, ένα εγκασόνι μιλημένο, πληρωμένο, λιμένο στην τρίχα, έτσι. Και όχι στον κασόνι, γονατίζεις και κάνεις το κλασικό μονοπέτρο. Όχι φίλε μου, όχι φίλε μου. Τούτο θα το κάνω οποιοδήποτε, εγώ είμαι οποιοδήποτε, ο φίλος είμαι οποιοδήποτε. Λοιπόν, πάω, κάθομαι στο πιάνο και παίζω της ένα τραγούδι που έγραψα εγώ, στίχους μουσική. Κάνω να ακούσει τα λόγια. Να σηκωθεί, είχα σου κανένα φίλος, είναι μεγάλο, ρε, μεγάλο. Άντε ρε. Ναι, λέω σου. Πλέω το τραγούδι. Μα τώρα έτσι για καπέλη. Ναι. Έλα. Έλα, πέμω να ακούσω ένα φοβερό στίχο. Καλά, οκ. Αλλά το ρεφρέν, εντάξει. Είσαι Αθηνά μου, πρωτοχή τη ζωή στα όνειρά μου. Είσαι ο λόγος που χτυπάει η καρδιά μου. Για να σε έχω, θα είμαι πάντα για τα πάντα ικανός. Έλα, στη δουλειά μας, ορίστε μας, να μου λέτε. Τι με κοιτάζεις έτσι, ένα τραγούδι για μια διαφήμιση σοκολάτας που ετοιμάζουμε. Έφυγες, τώρα. Τώρα! Σοκολάτα! Γουστάρω ρε φίλε! Πού πηγαίνεις ρε φλάκα! Τον είχα πιάνω μαζί μου και στόνα ρε, ένα μου θέλεις κάτι τώρα. Κάνα τα οδεία για να θυλάξεις η Ελλάς. Όχι ρε φίλε, για τη δικαιολογία μου γελώ, αλήθεια. Λοιπόν, είπες στο τραγούδι και μετά πέφτει η πρόταση. Όχι ρε. Πήρα τη στην παραλία μου που έκανα πρώτη φορά έρωτα. Και η Αγία μου σαν παραλία Μπαλόνια. Μπαλόνια. Ναι. Άσπρα μπαλόνια. Καλά, σου πάω την ιστορία με μπαλόνια. Φίλε, τα μπαλόνια διαλύσαν τη ζωή μου. Οπότε ακούσα μπαλόνια και γυρίζει μου. Καλά πω. Και αυτό ας πούμε μπαλόνια φίλε. Και πια στάθηκα στην παραλία και περιμένω. Του γίνει μια φτιάξη και φίλε. Είσαι μεγάλος. Θα θυμάται την πρόταση για μου μια ζωή. Ναι, καλά. Τελικά έχει μας ξινό. Ο άλλος δεν τη διαδιαζύγιο. Ρε, εσύ είναι η βιέση σου. Ναι, πέρασα να μου πεις να μου έγινε. Άντε, φύγε να πω όμως. Εντάξει. Καλή, γεια. Bye. Γεια σου, Αντρία, να είσαι καλά. Μια χαρά, εσύ. Καλά, μια χαρά. Πρέπει να φύγω όμως, βιάζουμε. Έχει, bye. Παύλο μου, φαντάζομαι μιλήσα σου για Αθηνά. Συνεχίζεται το διαζύγιο, κανονικά. Συγγνώμη ρε Παύλο, αλλά έπια με μια ασφάλεια από τις γνωστές μου. Κι αν νοζε λίγα λεφτά, θα με φέρνω τα δύσκολα βόλτα. Κοίτα, Αντριάννα, θέλεις να σου κάνω αύξηση, 200 ευρώ. Μάλλον, όχι, 500 ευρώ. 500. Και ευχαριστημένη. Πολλά. Ευχαριστώ. Καλημέρα. Τι κάνετε? Μοιράζεται φιλιά ο ένας στον άλλο. Κόψε το Αφροδίτη. Ούτε σχόλια ούτε ξυπνάδες. Εντάξει, Αντριάννα, μου είπε τίποτα η Αφροδίτη. Αφροδίτη μου θέλεις με κάτι. Και ναι και όχι. Ένα γίνει κάτι σούπερ. Κρατώ σου το για έκπληξη. Έλα το τίποτε άλλο μέχρι να πέσουν υπογραφές. Λοιπόν, πάω μέσα να τυπώσω τον ισολογισμό της εταιρείας της περσινής χρονιάς. Γεια. Εμ' αρέσκει η Αφροδίτη. Οι κεραίες μου λεύκο. Και ξέρεις τι μου λαλούν. Εμ' πρόκειται να σου φέρει πελάτες. Δουλεύκει σε κανονικότατα. Thank you.
Μα νομίζω δεν το ξέρω ότι στεναχωριέσαι. Είπα σου τίποτε. Δεν κάμα σου κανένα παράπονο. Σου χειρότερο. Και βάζω το βλέμμα σου. Λέει μου τα πάντα. Ξέρεις, να σκέψω να πιστεύω στην μοίρα. Δεν πιστεύω ποτέ σε αυτά τα πράγματα. Αλλά κατάληξα στο ότι οι άνθρωποι πρέπει να παίρνουν κάποια μαθήματα από τη ζωή, φαίνεται. Ενώ όμως και να ξέρετε κανένας μας. Και σε τι μαθήματα πρέπει να πάρεις, νομίζεις? Να μην είμαι εγωιστής. Να χαίρομαι το παρόν. Και φαίνεται ότι είναι να το μάθω καλά τούτο, ως γιατρός στα νοσοκομεία. Άρα, να χαίρομαι τις στιγμές μαζί σου. Να μην νοιάζει η αποκλειστικότητα. Να μάθω ότι η ευτυχία εζυγίζεται με την ποσότητα. Ούτε έχει μετράει σταθμά. Άρα, αφού έρωτας δεν έχει λογική, δεν χωρεί λογική. Και κανένας κανόνας στη ζωή μας. Πιστεύω με την Αλλά. Μαλαχώνομαι. Μαλαχώνεσαι για μένα, αγάπη μου. Και μια ώρα μαζί σου, σαν να ήμουν τις μπαταρίες μια χρόνια. Το μωρό, είναι καλά. Μοιάζεις ακόμα? Ναι. Κάθε μέρα αγαπώ σου παραπάνω, ξέρεις το. Να φέρω κάτι πράγματα στον Ανδρέα, αν του βιάζουμε να φύγω. Ναι, Έλενα, γεια. Το μωράκι, εντάξει, όλα καλά? Ναι, μια χαρά. Ευχαριστώ. Ποιος θα μιλήσει πρώτος? Εγώ. Έναν τον που νομίζεις. Εντάξει, να φτιάξαμε. Απλώς ζήτησα τις κάτι φωτογραφίες δικές μου να μου τις φέρει και ήρθε για λίγο. Ναι, Ανδρέα μου. Αγάπη μου, είσαι τόσο κύριος που δεν θες να την εκθέσεις ούτε σε μένα. Εγώ το ήξερα ότι είσαστε μαζί. Δεν χρειαζόταν να τη δω εδώ μέσα. Ανδρέα. Ανδρέα, πρόσεξε, μη μαλαζώσεις. Δεν έπρεπε να ανακατευτώ. Δεν έπρεπε. Τώρα
να θα είχε χωρίσει. Δεν θα είχε μείνει έγκυος. Όλα θα ήταν αλλιώς, Αντρέα, όλα. Έλα, ηρέμησε, ηρέμησε. Σκάμε να είναι. Φαίνεται ότι για κάποιο λόγο που δεν ξέρουμε, του ίσως δεν μάθουμε ποτέ εδώ γιατί, τα πράγματα έπρεπε να έρθουν έτσι όπως ήρθαν. Αγόρι μου, όταν σε πήρα στα χέρια μου για πρώτη φορά, όταν σε έφερε η μέρα καθαρό, πλημμένο, όμορφο, Θεέ μου, έκλαιγα για δύο ολόκληρες ώρες. Ποτέ στη ζωή μου δεν είχα νιώσει τόση χαρά, τόση ευτυχία, ποτέ, ποτέ, ποτέ. Ήταν θυμηθείς του λαδόρα, ρε μαμά. Αντρέα μου, πρέπει να παντρευτείς, να κάνεις παιδιά. Τότε όλα, όλα όσα ζεις θα σου φαίνονται σαν τίποτα. Εγώ μόνο με την Έλενα θέλω να κάνω μωρά. Ανεξάρτητα από ένα μεγάλο έρωτα. Μπορεί εσάς τις γυναίκες να είναι αλλιώς. Αντρέα μου, μη χαραμίζεις τη ζωή σου. Τέλος πάντων, πάμε μέσα γιατί έχω θυκεύασμα, κάτσε αυτά της. Okay.